Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing, and I know that it's not much to say, but I swear. Γεια σας κυρίες και κύριοι, Δημήτρης εδώ πέρα και σήμερα παίζουμε Minecraft Pocket Edition. Όπως βλέπετε το skin δόθηκε, αλλά όπως βλέπετε και εδώ κάτω από το skin 0,0,0. Τέλεια, βγήκε το καινούριο update. Το καλύτερο δώρο το Χριστουγέννα. Θα μπούμε σε ένα server. Ναι, που θα ψάξω. Στο Mineplex, γιατί έχουν επιτέλους φτιάξει το Dragon Escape. Έτσι βασικά έχω ακούσει, αλλά Mineplex.com, όπως θυμάμαι. Mineplex. Το ίδιο είναι. Το port είναι το ίδιο. Να δούμε. Ωραία, σωστό το είχα. Ναι. Έλα, κάτω, καλό μου. Done. Fuck, βλέπετε τι εννοώ. Shit. Οκ. Θα κάνω register, παιδιά. Θα κάνω register και θα επιστρέψω. Δώστε μου απλώς ένα λεπτάκι. Επιστρέψαμε, παιδιά. Έκανα register όπως βλέπετε. Fuck! Κόλλησε. Disconnect from server, γιατί δεν έχω δεν έχω wifi. Θα επιστρέψω. Και μόλις είχα ιδάρει. Γεια σας και κύριοι, επέστρεψα. Fuck. Πρέπει να κάνω login. Fuck. Κάμω εδώ, τρόμαξε. Θα κάνω login, επιστρέφω. Εντάξει. Wow. Όπως βλέπετε, ας παίξω λίγο Dragon Escape. Connecting. Έλα, μπράβο. Οκ, ξέρω εγώ με πετάει. 20 δευτερόλεπτα. Οκ, από εδώ είναι τα kits. Fuck, 10. Υπάρχουν και άλλα. Fuck. Θα με jumper, ωραία. Fuck. Where the fuck am I? Not shit. Βλέπετε τι εννοώ. Fuck. Δεν είμαι καλός. Κολλάει. Ο δράκος. Fuck me. Not fucking dead. I'm not freaking dead. Wow, γαμώτο. Πέθανα. Fuck. Κάποιος νίκησε. Βλέπετε, είμαι άχρηστος. Smile. Και ο δράκος δεν ήταν καν κοντά. Gem Hunter, fuck you. Πάμε πάλι ο jumper. Ωραία. Αυτό θα είναι κάποιος πόνισε. Πάμε. What the fuck. Κάνει συνέβη. Fuck. Είναι δύσκολο, πιστέψτε με, και κολλάει. Πέθανα. Γάμο το. Θα μην τα παιδιά.
The noob 2 κάτι. Περνάω. Fuck you. Κάτσε. Πού είναι το... είδα το τέλος. Είδα που ήταν το τέλος. Hey. Έλα μπορείς. Γάμο το. Κάποιος νίκησε. Ποιος. You have. Πήρα μερικά gems. Τέλεια. Fuck. Ένα λεπτό. Μην περιμένουμε. Ένα λεπτό. What the. Το βλέπετε αυτό, έτσι. Ή γίνομαι τρελός. What the fuck. Bam bam bing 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 dan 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 ding dan. Digger. What the fuck. Δεν μπορώ να το βλέπω αυτό. Fuck. Lava run. Parkour coming soon. Okay. What? Δεν είμαι και πολύ καλό στο parkour, όπως βλέπετε. Ή επειδή απλώς κολλάει. Γιατί... Fuck. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. Βλέπετε, 500.000. Όχι σήμερα. Fuck you. Με λίγα λόγια. Πέθανα. Κάτσε, καν που είμαι. Oh fuck. Fuck. Ναι, πέθανα. Πού είναι ο δράκος? Ποιος? Ιαν. Πολύ lag. Αυτό το lag δεν μου αρέσει καθόλου αυτό το lag. No, δεν θα κάνω return to hub. Fuck that. Πάτα τον. Μπράβο. Take no fall damage. Fuck you. Αου. Τι χτύπησε. Όχι. Fuck. Βλέπετε ότι κολλάει έτσι. No. Πέθανε. Ο δράκος έχει τελειώσει τίποτα αυτή τη φορά. Από το Nether Portal. Ναι, μπαίνω μέσα. Ξέρω εγώ. Lag, κάτσε να. Fuck. Lag. Dead. 0. Died 0. Σοβαρά. Κάποιος νίξε. Woo, κοπελιά. Good job. Μπράβο. Κόλλημα, κολλάω για σένα. Κολλάω. Πάμε κολλάω για σένα. Ξέρω. 10. Δεύτερα. Jumper. Jumper kid. Fuck. Δεν θα κουνιάμαι. Γιατί κάνει πολλές. Κλασικό νομίζω είναι αυτό. Όχι. Fuck, ναι. Fuck me. Προσπαθήσω να πάω. Καλά. Ωραία, έχω φτάσει ως εδώ. Κάτι είναι και αυτό. Γκάμο του. Γιατί να μείνεις αυτόν. Πάντα. Ποιος? Fuck. Πρέπει να γίνω λίγο πιο καλός ή να σταματήσει το lag. Σίγουρα είναι και τα δύο. Σε 60 λεπτά. Δεν υπάρχουν και πολλά maps προς τη στιγμή, αλλά... Ξέρεις κάτι? Λέω να αυτοκτονήσω. Fuck yeah. Shit. Αγκάμω, το ξέρω θα γίνει αυτό.
Το ήξερα. Ναι. Μου αρέσει να το κάνει για κάποιο λόγο. Goodbye, motherfuckers. Yeah. Fuck. MLG ήταν αυτό, ξέρω. MLG. Bam. Πώς? Α. Φου. Κάτσε, αυτό έχει 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 4. Έλεος. Καπούς, έλεος. Κοπελιά. Θέλω να αυτοκτονήσω. Γάμο το. Συγγνώμη. Όχι. Where the fuck are we going? Oh fuck. Fuck. Τον ακούω γι' αυτό. Fuck. Oh. Hi dragon. Please don't fucking kill me, dragon. Oh. Fuck you, dragon. I'm not fucking dead. I'm not fucking. What? P-bug. P-bug. Τώρα κιόλας. Πόσο καιρό. Σε 10 δεύτερα. Το λέω και εκεί. Εδώ, εκεί. Έλα. Fuck. Θα πατήσω. Όχι, θα προλάβω. Fuck. Dragon escape. Fuck you. Dragon escape. Gonna gonna die. Όπως το είπα μόλις τώρα. So much fucking lag. Fuck. Πέθανα. Ακόμα όμως θα προσπαθήσω. Δεν γίνω ποτέ καλύτερος από κάποιον τουλάχιστον. Εγώ, I hate this lag. Me too. Me. Dude. Fuck. Αόρατος, προσεκτικά, Δημήτρη. Αυτά εδώ τα jumps είναι γαμώτο. Πέθανα. Ξέρεις κάτι, θα κάνω λίγο parkour από εδώ. Βλέπετε πόσοι. Όμως πάει τα νεύρα. Killed. Fuck. Μπράβο. Αλλά παιδιά, να κάτσε λίγο να πάω στο hub, γιατί θέλω να τελειώνουμε αυτό το lag. Έκανε και λίγο ρήμα. Κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν παράξενο. Τέλεια. Αλλά αφού κολλάει και το παιχνίδι τώρα, θέλω να πω αντίο. Δεν κόλλησε. Αντίο κυρίες και κύριοι, Δημήτρης εδώ πέρα. Γεια σας. Don't ask me questions 'cause I'm